Ανάσταση, σε θέλω αγκαλιά. Δυο κεριά, μια φωτιά, στο κόκκινο το αίμα του Χριστού. να δούμε τον πόνο ενός παιδιού, να δούμε τον πόνο κάποιου φτωχού. να ζήσουμε το σκοτάδι του τυφλού, να γίνουμε το βλέμμα κάθε ανθρώπου. Τότε θα ξέρουμε ότι ο θάνατος του Θεανθρώπου ήταν για μας ένα μαχαίρι που το κρατήσαμε εμείς στο χέρι. Ανάσταση, τα μάτια μας κοιτούν ψηλά, τα σώματα διψούν για μία αγκαλιά. Στα χέρια μας κρατάμε δύο δικά μας φυλαχτά, οι ψυχές μας δύο αναμένα, ματωμένα κεριά, οι καρδιές μας ενωμένες σε μία φωτιά. το κόκκινο το αίμα του Χριστού. Είναι ο πόνος ενός παιδιού. Είναι ο πόνος του φτωχού. Είναι το σκοτάδι του τυφλού. Είναι το βλέμμα κάθε ανθρώπου. Ο θάνατος του Θεανθρώπου είναι για εμάς ένα μαχαίρι που το κρατήσαμε εμείς στο χέρι. Χριστός μας έδειξε το δρόμο, μας περιμένει, μας δίνει χρόνο, το χέρι του να κρατήσουμε σφιχτά, να περπατήσουμε μαζί επάνω στα καρφιά. στο δρόμο της ζωής, να μην χάσουμε τη διαδρομή, τη διαδρομή της σωτηρίας της ψυχής. στο δρόμο της ζωής.